Είμαι ο Γεράσιμος Κοντάρης, γεωγράφος, οικονομολόγος, περιβαλλοντολόγος. Ακούτε, με βλέπετε, ναι. Και ανήκω στη συγκεκριμένη κατηγορία που δικαιούμαι δωρεάν παροχές. Λοιπόν, τι έκανα. Έστειλα μήνυμα στο Prime Minister, στο πρωθυπουργικό email, ταυτόχρονα, ένα email, στο Υπουργείο Οικονομικών, στην Πρόνοια και στο Δήμο Παξών να μου δώσει το κράτος ένα συγκεκριμένο ποσό κάθε μήνα για όλους τους σημερινούς μήνες, χρηματικό ποσό, για τη θέρμανση. Και πιστεύω το δικαιούμαι. Απλά το λέω γιατί το λέω. Γιατί μου λες ποιος κοιτάξει εσένα. Βέβαια κοιτάνε όλους και κανέναν στα Υπουργεία. Ο Πρωθυπουργός και εκάστοτε υπουργοί για να κοιτάξουν αν θα κάνουν μια πρόταση, θα την υλοποιήσουν και θα την κάνουν νόμο, γιατί πρώτα είναι η ιδέα, μετά η πρόταση, μετά η εφαρμογή και μετά η εφαρμογή είναι νόμος. Οπότε, πριν κάνεις κάτι παράνομο και θέλεις να το κάνεις αυτό το συγκεκριμένο και το θεωρείς σωστό, ρώτα κάποιον ειδικό ή το ChatGPT κάποιον ή κάποιον άνθρωπο για αυτό που σκέφτεσαι, αν είναι ρεαλιστικό και κάτι καινοτόμο να γίνει νόημο κάποια στιγμή. Βεβαίως μπορείς να το κάνεις, εφόσον είτε ανήκεις σε την κατηγορία, είτε είσαι ένας απλός άνθρωπος, είτε ένας οποιοσδήποτε άνθρωπος ο οποίος έχει μια ιδέα και θεωρεί ότι αυτό το δικαιείται και δεν ξέρει αν είναι παράνομο ή αν είναι νόημο. Ρωτάει τον ειδικό πρώτα, όπως το είναι παράδειγμα το ChatGPT, αν θέλει να το κάνει, και μετά το υλοποιεί το αντίστοιχο Υπουργείο. Οπότε τι έκανα, εγώ είπα να μου στείλουν ένα συγκεκριμένο ποσό του σημερινού μήνε για επίδομα θέρμανσης. Είναι μεγάλο το ποσό. Είναι πάρα από μισθό. Δεν λέω ποσό είναι. Πάρα από μισθό. Αλλά πιστεύω το δικαιούμαι. Και θα γίνει. Εσείς ρωτήστε, γράφτε κάτω στα σχόλια. Θα γίνει, δεν θα γίνει. Με το κριτήριο ότι πρέπει να βοηθηθούν αυτά τα άτομα. Εντάξει, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά τέλος πάντων, βάσει των πτυχίων μου το δικαιούμαι. Και επομένως, γράφτε κάτω στα σχόλια αν αυτό που ζήτησα είναι ρεαλιστικό. Να μου πει ένα ποσό συγκεκριμένο χρηματικό, είτε από 500 είτε ως 5.000, αλλά λέμε τώρα όπως τα λένε κάπου εκεί, σε αυτό το εύρος, το μήνα, κάθε μήνα, τους σημερινούς μήνες για επίδομα θέρμανσης. Είναι ρεαλιστικό ή δεν είναι ρεαλιστικό? Απαντήστε στα σχόλια παρακαλώ. Στα σχόλια κάτω το βίντεο αυτό, στο YouTube. Και στο Facebook, οπουδήποτε. Στο YouTube θέλω να απαντήσω στα σχόλια. Είναι ρεαλιστική η πρόταση ή όχι? Για την κατηγορία, για πολλές κατηγορίες, ανάλογα την κατηγορία του καθενός. Επομένως, εφόσον αγαπώ τον εαυτό μου πάρα πολλά, για να αγαπήσεις τους άλλους, πρέπει να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Γιατί δεν αγαπάς τον εαυτό σου, δεν αγαπάς κανέναν, ούτε τον Θεό δεν αγαπάς. Ή κάποιοι αγαπούν τον Θεό και δεν αγαπούν τον εαυτό τους. Είναι ανάλογο στο χαρακτήρα. Γράψτε μου στα σχόλια αν θα πάρω το επίδομα αυτό εγώ. Και αν πιστεύεις και εσύ ότι έχεις ανάγκη να κάνεις κάτι, είσαι αδικημένος ή δεν είσαι αδικημένος, αλλά δικαιούσαι και κάτι παραπάνω, ρώτα το ChatGPT, μπορώ να για αυτό το σκοπό. Και άμα υπάρχει, κάνεις την αίτηση, τα βήματα για να το πάρεις. Άμα δεν υπάρχει, ας σου πει όχι, κάνεις το αντίστοιχο μετά, το ανάποδο, το επόμενο που λέω. Γράφεις στο ChatGPT, μπορώ να έχω αυτό το λόγο, μπορώ να στείλω αυτό το σκοπό, αυτό το θέμα να με απασχολεί, γράφει το θέμα να απασχολεί, να γίνει η πρόταση νόμου στο κράτος και το στείλει στο αντίστοιχο Υπουργείο και στο Prime Minister, primeminister.gr, που είναι το email του Πρωθυπουργού, και στο αντίστοιχο Υπουργείο το υπάγεται το θέμα σου. Και αν η πρότασή σου είναι ρεαλιστική,
λίγο πριν τις εκλογές θα εφαρμοστεί. Η υπομονή μπορεί και κάποιες φορές να είναι και αυτόματα εντός μηνών μετά την αποστήλη για να γίνει, αλλά αυτά που στείλω εγώ γίνονται λίγο πριν τις εκλογές. Όχι πως θα κάνω πάρω την ψήφο, εγώ δεν το ψήφω από τη δεξιά, αλλά έχω χρέωση να το κάνω. Πατήστε στο Google Redbubble Jerry 7. Redbubble, όπως το ακούτε, κόκκινη φούσκα, κενός, παίζει δηλαδή. Jerry που λέμε ground, ένα R, κολλημένο το 7, Jerry 7. Δηλαδή Redbubble Jerry 7. Πατήστε το και θα μπείτε, θα δείτε αυτό που ζωγραφίζω. Οπότε, γράφτε κάτω σχόλια. Θα το δικαιωμό το επίδημο ή όχι. Από 500 έως 5.000, λέω τυχαία νούμερα, γιατί δεν θέλω να πω το ποσό. Για λόγους τέρμανσης. Και όσοι ξέρουν από εκεί που είμαι, ή έφαγαν φαντάσει ή λόγω των πτυχίων μου, ότι δικαιούμαι αυτά τα λεφτά ή όχι. Παρακαλώ πολύ. Δεν έχω μηχανάκια, ναι, δεν σέβεται τίποτα. Ναι, έχει ξαφνίσει, ακόμα ξαφνίσει συνέχεια. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Κάντε like, subscribe, καμπανάκι, share και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σχόλιο.